Κόσμοι ολόκληρη συντρίμμια χάσκουν πίσω σου κάθε φορά που φεύγεις. Και η κάθε αναχώρηση μοιάζει με επιστροφή. Η κάθε επιστροφή μια αναχώρηση θυμίζει ή προμηνύει. Νομίζεις πως ο χρόνος σταματάει. Δεν σταματάει. Υπόσχεσαι φεύγοντας. Λες. Καθώς οι πλανήτες στροβιλίζονται χορευτικά, τα πρόσωπα πλησιάζουν ή απομακρύνονται ελιωμένα. Μια χειρονομία, μια φράση, μια γκριμάτσα. Τι σου θυμίζει? Πού τάχα την έχεις ξαναδεί? Δεν λιώνουν, δεν ξεβάφουν, δεν ξεθοριάζουν. Μα σε κοιτάζουν οι μνήμες μέσα από τα ουράνια τόξα που βλέπεις στις λακκούβες. Εκεί, με τη λάσπη, τα λάδια του αυτοκινήτου και τη βροχή.